Βρισκόμαστε στο καλοκαίρι, όμως οι φίλοι της παγοδρομίας εξακολουθούν τις προσπάθειές τους για τη διάδοση του αθλήματος που άρχισε να κερδίζει σιγά σιγά τις καρδιές των νέων παιδιών και στη χώρα μας. Απόδειξη αυτών που λέμε, η κοπελίτσα που βλέπετε στους δέκτες σας, που ποιος ξέρει σε λίγα χρόνια μπορεί να την καμαρώσουμε και Ολυμπιονίκη. Ας δούμε όμως τι έχουν να μας πούν δύο νέα κορίτσια για το πώς βλέπουν τις παγοδρομίες μέσα από τη δικιά τους σκοπιά. Είμαι 10 χρονών. Οπότε ασχολείσαι με τις παγοδρομίες. Πριν 8 μήνες. Τι σημαίνει αυτό το άθλημα για σένα? Σημαίνει υγεία, υγεία, χαρά και κάτι που μπορώ να ασχοληθώ όταν μεγαλώσω. Μερικοί περπατούν στο νερό και άλλοι περπατούν στον πάγο. Ή μάλλον χορεύουν στον πάγο, γιατί ο πάγος δεν χωράει πεζότητες. Αν κάνεις πως περπατάς επάνω στον πάγο όπως θα περπατούσες στην Πανεπιστημίου, κινδυνεύεις να μείνεις χωρίς πόδι ή χωρίς πάγο. Οι ειδικοί της παγοδρομίας έχουν ένα ρητό. Λένε, ο πάγος είναι σαν τη γυναίκα. Θέλει χάδι. Γι' αυτό
Είναι το πρώτο που μαθαίνουν τα παιδιά αυτά, καθώς κάνουν τις πρώτες τους πυρουέτες επάνω στον πάγο. Μαθαίνουν να κυλούν επάνω στον πάγο σαν να το χαϊδεύουν. Και χαϊδεύοντάς τον, μαθαίνουν να τον αγαπούν. Παιδιά, κάναμε μια πολύ πολύ ωραία παρεούλα εδώ πέρα, έτσι να σπάσουμε λίγο τον πάγο, που λένε. Και να, ξέρετε, θέλω να κάνω μια διαφορετική αρχή. Δηλαδή, συνήθως στις εκπομπές κάνω ερωτήσεις και μου απαντάνε. Τώρα θέλω να γίνει κάπως διαφορετικά. Δηλαδή, με λίγα λόγια παριστάνω έτσι κάπως τη δημοσιογράφο. Παριστάνω και την ηθοποιώ, αλλά τέλος πάντων. Κρυβελόγια που λένε. Λοιπόν, θέλω εδώ να γίνει κάπως αλλιώς, κάπως διαφορετικά. Δηλαδή, να μου μιλήσετε μόνοι σας, χωρίς να σας κάνω ερωτήσεις. Ας πούμε, ξεκινάμε από εσένα. Τι έχεις να μου πεις? Θα αρχίσω από το ξεκίνημά μου. Μόλις μπήκα μέσα στον πάγο, ένιωσα κάπως διαφορετικά. Κρύωνα, ήταν ένα ωραίο κρύο μέσα μου, γιατί αισθανόμουν κάπως πολύ ωραία μέσα μου. Το πρώτο μου πέσιμο ήταν δραματικό. Δηλαδή? Διότι έπεσα και έπεσα με το στομάχι κάτω και λιγάκι. Αλλά το ξεπέρασα όπως όλα τα πεσήματα. Η μεγάλη μου ευχαρίστηση ήταν στο παγοδρόμιο του Μοσχάτου, όταν σε ένα διαγωνισμό από το δικό μου γκρουπ βγήκα πρώτη. Μόλις άκουσα το όνομά μου και άκουσα τις άλλες όλες να χειροκροτάνε, ένιωσα έναν απέραντο ενθουσιασμό μέσα μου που δεν νομίζω πως θα μπορούσα να τον ξαναβρω ποτέ κάπου αλλού. Το μπαλέτο επίσης με βοήθησε πάρα πολύ στις κινήσεις μου και στα πηδήματά μου γενικά, όταν έπεφτα μαλακά. Και όταν πέφτω συχνά, όταν προσπαθώ να κάνω κάτι δύσκολο.